Για πάμε εντούρο στην Άρτα, στο Άργος. Ο Παυλιάρης έχει τερματίσει, έχει ανέβει στο βάθρο, νούμερο 605. Ναι. Και περιμένουμε άλλους 606 από πίσω. Ακριβώς, όχι 607, 6 είσαι εσύ. 6 είμαι εγώ, ναι. Τους 7. Είμαστε στο πουθενά του πουθενά. Ούτε ξέρουμε πού βγαίνει, τι, πώς, ποιος. Να, έρχεται ένας. Το 607, ναι κυρίες και κύριοι, καταφτάνει. Παχλαμάδε. Όπα. Για πες, για πες. Τι να πω, Για κράξ' τους. οι άνθρωποι είναι άσχετοι. Γαμώ τα γκας και γαμώ τα κατέμ του 0 Άρα κάτα. δεν χρειάζονται Μίτσο εργαλεία. Έλα ρε, ούφρασε. Εδώ Σουζούκι Αντίκα και δεν μασάει τίποτα. Μόλις με είδε αυτός η βοήθεια, ο άνθρωπός μου λέει. Έλα μου λέει γιατί έχω γαμηθεί και πέρασα. Τώρα φτάξεις μπορεί και από ζυμπλές. Δηλαδή επειδή είναι άλλο κλίμα, άλλο